πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε απλά τον πίνακα. Σαν ένα απλό άσπρο πίνακα. Αυτό εδώ το πρόγραμμα, σημείωση, αυτό εδώ, κάνουμε ένα κλικ, ανοίγει, μπορούμε να μεγαλώσουμε, να πιάνει όλο τον πίνακα και το πιο βασικό που χρειαζόμαστε είναι να γράφουμε από εδώ που λέει στυλό, διαλέγουμε όποιο από αυτά θέλουμε, από εδώ είναι το μέγεθος της μύτης, ας πούμε, του μολυβιού και από εδώ είναι το χρώμα, τα απλά. Από εδώ, από το μενού θέμα, μπορούμε να αλλάξουμε το φόντο που έχει ο πίνακας και από εδώ, ιστορικό, μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα. Και αναλόγως αλλάζουν χρώμα και οι γραμμές. Δηλαδή, αν θέλουμε μαύρο φόντο, θα γίνουν άσπρες οι γραμμές. Αν βάλουμε άσπρο φόντο, αλλάζουν χρώμα και οι γραμμές. Ή, πατώντας εδώ, μπορούμε να βάλουμε μια δική μας εικόνα από τον υπολογιστή. Αρκεί να την έχουμε αποθηκεύσει ή να έχουμε βάλει ένα φλασάκι. Επιλέγουμε άδειο, τελείως, δηλαδή κενό. Ας επιλέξω και απαλό πράσινο χρώμα. Και από εδώ το στυλό. Επιλέγοντας μολύβι, γράφουμε. Με διάφορα εργαλεία και με διάφορα μεγέθη μύτης. Το διαγραφή κάνει σβίστρα το μολύβι μας. Επίσης, σβίστρα γίνεται αν βάλουμε τα 3 δάχτυλα, όλη την παλάμη μας, δηλαδή επάνω, και σβήνουμε. Ή, αν θέλουμε, μπορούμε να πατήσουμε διαγραφή όλων και να τα σβήσει όλα με τη μία. Καθαρισμός όλων. Αυτό εδώ. Ο καθαρισμός όλων καθαρίζει τον πίνακα με τη μία. Μπορούμε να βάλουμε σχήματα 2 διαστάσεων και 3 διαστάσεων. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε χάρακα. Περιστρέφεται, μεγαλώνει και μικραίνει και αν τραβήξουμε μία γραμμή μας λέει και το μήκος της γραμμής που έχουμε τραβήξει. Και από εδώ το σβήνουμε. Και μένει η γραμμή. Πατάω καθαρισμός όλων τώρα. Και υπάρχει και η έξυπνη εισαγωγή, με την οποία έξυπνη εισαγωγή μπορείς να γράφεις και να στα μετατρέπεις σε κείμενο. Αυτό το κατάλαβες αν πει. Αν γράψω μία λέξη, θα μου την κάνει γράμματα. Δεν είναι σωστή η συλλαβή βέβαια. Αν περιμένεις δηλαδή λίγο, αναγνωρίζει και στα μετατρέπει σε γράμματα. Καθαρισμός όλων. Και το χώρισμα είναι να χωρίσω τον πίνακα σε διάφορα μέρη, όπου μπορούν οι μαθητές να γράφουν ξεχωριστά. Ο ένας δηλαδή ταυτόχρονα να γράφει εδώ, με μπλε, ο άλλος με κόκκινο. Και κάτω αριστερά έχει την επιλογή να γυρίσουμε πίσω. Έχει και άλλες πολλές δυνατότητες, αλλά αυτά είναι για μια εύκολη χρήση, γρήγορη, απλή. Μενού, μπορούμε να αποθηκεύσουμε αυτό που κάναμε, αν θέλουμε, ή έξοδος, και αν δεν θέλουμε, πατάμε μην αποθηκεύεις και κλείνει.